Ήταν μια ανάρρητη γυναίκα η οποία είχε κάνει ένα σφάλμα, που τώρα βέβαια γίνονται πάρα πολλά τέτοια, αλλά τότε ήταν σπάνιο να γίνει, και βέβαια οι θεοφοβούμενες γυναίκες που είχαν πίστη το θεωρούσαν, και είναι βέβαια πολύ μεγάλο, αλλά αυτές με την ευσέβεια που είχαν και την καθαρότητα ήταν κάτι το ανυπέρβλητο, το πολύ μεγάλο για αυτές. Λοιπόν, δεν αναφέρεται τι ακριβώς είχε αμαρτήσει αυτή η γυναίκα, αλλά καταλαβαίνουμε τι είχε κάνει. Λοιπόν, και δεν το εξομολογεί του, γιατί εντρέπεται να το πει στο πνευματικό, και είχε πάρει μια απόφαση να το πάρει μαζί της στον άλλον κόσμο, γιατί δεν είναι για να το πω. Τόση ήταν η ντροπή της. Τέλος πάντων, κατέφευγε στην Παναγία. Είχε την εικόνα της και έκλαιγε και παρακαλούσε πάρα πολύ να την συγχωρέσει. Η Παναγία τον συγχωρούσε, αλλά έπρεπε να περάσει και δια νόμου. Έπρεπε να πάει και στο πνευματικό και να κάνει ό,τι η Ορθόδοξος Εκκλησία έχει καθορίσει να γίνεται το μυστήριο της μετάνοιας. Και αφού έκλαιγε για χρόνια και εντόμιχα, μπορεί να πίστευε η γυναίκα ότι θα είναι συγχωρημένη, την βρήκε ο θάνατος χωρίς να το έχει υπήσει το πνευματικό, και μόλις πέθανε οι δαίμονες, σύμφωνα με το αμάρτημα και εξεύροντας ότι είναι σοβαρό και θανάσιμο και κολάσιμο και ότι ο Χριστός με τη δικαιοσύνη του τα κρίνει δίκαια, πίστευαν ότι τώρα αυτή η γυναίκα δεν υπάρχει αυτή η σωτηρία, και όπως πέθανε την άρπαξαν την ψυχή της βάσει αυτού του αμαρτήματος και την πηγαίνανε σαν γεράκια στη φωλιά να την μαδίσουν, να την φάνε, να την κολλάσουν στην κόλαση. Λοιπόν, και έτσι που την πηγαίναν προς τα κάτω, και αυτή φώναζε επίσης στην Παναγία να την βοηθήσει, γιατί έχει πάρα πολύ μεγάλη πίστη στη Μητέρα του Θεού, και όταν έφτασε κάτω στον Άδη και τέλος πάντων άρχισαν να την βασανίζουν, να την απειλούν, να την τρομοκρατούν, να βλέπει όλα τα φοβερά που υπάρχουν και κάτω, αυτή δεν σταμάτησε με την πίστη που είχε στην Παναγία μας να τη φωνάζει, να την βοηθήσει να συγχωρηθεί από το Θεό και να σωθεί. Και στη συνέχεια, όπως φώναζε έτσι την Παναγία, για μια στιγμή φωτίζεται όλο το μέρος και καταφθάνει η Παναγία μας με πολύ έτσι αγάπη προς την ψυχούλα αυτή να τη βοηθήσει. Οι δαίμονες μόλις είδαν την βασίλισσα των ουρανών επαναστάτησαν. Τι κυριεύεις εσύ τώρα, κυρία, εδώ πέρα, εδώ αυτή η ψυχή για την οποία έφτασες είναι βεβαρημένη με πολύ φοβερό αμάρτημα, θανάσιμο κλπ, και δεν μπορεί να την πάρετε, διότι ο Υιός και ο Θεός σου έχει νόμο, και ο νόμος λέει τούτο και το άλλο, ότι είναι καταδικασμένη. Εντάξει, λέει, δεν θέλω καμιά αντίρρηση, και μάλιστα μόνοι τους είπανε στην Παναγία ότι μόλις νομίζα ότι θα την αρπάξει η Παναγία από τα χέρια τους, λέει, κύριε, με την αρπάζει θα πάμε στο κριτή. Με την βεβαιότητα που είχαν ότι δεν μπορεί ο Χριστός να παραβεί εν τη δικαιοσύνη του την ομοθεσία του, θα κρίνει δίκαια. Ξέραν τι Θεός είναι. Και επομένως μη μας την αρπάξεις, αλλά θέλουμε να πάμε στον κριτή να δικαστεί. Λέει, οκ, στο δικαστή θα πάμε. Δεν σας την παίρνω αν δεν πάμε στον δίκαιο κριτή. Πήγαν όλοι μας δαίμονες και η Παναγία μπροστά στο Χριστό, και γονάτισε η Παναγία μπροστά στον Κύριο και του είπα, παιδί μου και Θεέ μου, σε παρακαλώ, αυτή η ψυχή ξέρω ότι αμάρτησε, έκανε αυτό και εκείνο, αλλά χρόνια τώρα προσεύχεται στην Αγία Εικόνα μου με πολύ πίστη, με πολύ αγάπη, και θέλω να τη βοηθήσει να σωθεί. Οι δαίμονες φωνάζαν, Κύριε, μην κάνετε παράβαση στη δικαιοσύνη σας, ο νόμος σας είναι αυτό, δεν μπορείτε να την παραβείτε, εσείς είστε δίκαιος, και βεβαίως είναι δίκαιος ο Θεός με τα θάνατα, τώρα είναι έσπλαχνος. Λέει, Μήτερ, αποδέχομαι την παράκλησή σου, την αγάπη σου κλπ. Προς την ψυχή, αλλά δεν πάβει να είμαι δίκαιος
και έχω βγάλει νόμο και θα εφαρμόσω τον νόμο. Λέει, παιδί μου, σε παρακαλώ, κάνε τι θα κάνεις, θα τη σώσεις. Τα δάκρυα που έχει αρχίσει αυτή η ψυχή για την, σε μένα, πρέπει να ανταποκριθώ. Δεν γίνεται τίποτε. Εσύ θα βρεις τον τρόπο, λέει. Είσαι παντογνώστης και έχεις τον τρόπο να τη σώσεις. Το μόνο που μπορώ να κάνω, Μήτερ, είναι να φέρω την ψυχή αυτή κάτω στη γη, να την επαναφέρω στο σώμα της, κάτω στη ζωή, να καλέσει πνευματικό πατέρα, να εξομολογηθεί την αμαρτία και εσύ 3 μέρες θα την πάρω. Αυτό κάνει. Μόλις ακούσαν οι δαίμονες, ήταν ανάποδα. Σου λέει, και τη δικαιοσύνη τήρησε και τον τρόπο σωτηρίας του βρήκε. Ναι. Εν τω μεταξύ, κάτω στη γη που είχε πεθάνει αυτή η γυναίκα, δεν την είχαν θάψει για 2-3 μέρες, γιατί περιμένει την αδελφή της να έρθει από κάποιο χωριό και αργοπόρεσε εκείνη και δεν την είχαν θάψει ακόμη. Και για μια στιγμή εκεί που την κλαίγαν με τα κεριά και λοιπά και βολωμένο το στόμα και κλεισμένα τα μάτια, όλα αυτά, για μια στιγμή ανοίγει τα μάτια. Οι γυναίκες όλες κατατρώμαξαν και λοιπά, φοβήθηκαν, λέει, μην φοβάστε καθόλου, είμαι εντάξει, θα καλέστε παρακαλώ τον πνευματικό να έρθει, τον χρειάζομαι, και μετά 3 μέρες θα πεθάνω, μην ανησυχείτε, 3 μέρες θα ζήσω. Μόλις εκεί την άκουσα να μιλάει τόσο ειρηνικά και ήσυχα, λοιπόν καθησύχασαν, να και έφτασε και ο πνευματικός, εξομολογείται την αμαρτία, την συγχωρεί, τη διαβάζει τη συγχωρητική ευχή, την τρίτη ακριβώς ημέρα τελειώνει η ζωή της και αυτά. Και θέλω να πω ότι, κοιτάξτε, ένα είχε αμάρτημα, τα δε όλα τα άλλα τα είχε τακτοποιήσει. Ένα θανάσιμο αμάρτημα είναι σαν να είσαι υγιής και βγάζεις ένα σφυράκι, αυτός είναι καρκίνος. Ενώ είσαι κατά πάντα νέος άνθρωπος, ζωντανός, για μια στιγμή σου φυτρώνει αυτό το διαβολάκι και από αυτό πας σε λίγο διάστημα. Ήταν πολύ. Περπατάς, κάπου ξαλιστάς, χτυπάς το κεφάλι σου στον τόπο. Χτυπάει με τη μοτοσυκλέτα ένα παιδί, όπως και πριν από λίγο μάθαμε στην Ελλάδα που χτύπησε ένα παιδί με τη μοτοσυκλέτα και σκοτώθηκε. Ο θάνατος είναι άδειλος. Λοιπόν, και εφόσον είναι άδειλος και το θανάσιμο αμάρτημα είναι σαν καρκίνος, γιατί να μην το πετάξουμε από πάνω μας τον καρκίνο, γιατί να μην τον κάνουμε ρηχείριση και να τον βγάλουμε, και το βγάλσιμο ποιο είναι να εξομολογηθούμε την αμαρτία μας, να πάρουμε τη συγγνώμη και να είμαστε έτοιμοι. Πριν από χρόνια στο Άγιον Όρος ήταν ένας αρχιερεύς, ονόματι Ιερόθεος. Αυτός ήρθε από τη Μικρά Ασία και το Οικουμενικό Πατριαρχείο τον έβαλε στο Άγιον Όρος να κάνει χειροτονίες, μνημόσυνα, λειτουργίες κλπ. Ήταν ένας Άγιος αρχιερέας στον τύπο του Αγίου Νικολάου. Από αυτόν τον Άγιον αρχιερέα αξιώθηκα της ιεροσύνης. Από τη Μικρά Ασία, ευλογημένος άνθρωπος του Θεού. Ένα θα σας πω, αγρυπνίες που κάνουμε 15 ώρες αγρυπνία, αυτός ο άνθρωπος 80 της γέρον δεν εκάθιτο καθόλου στο κάθισμα. Από το θρόνο κατέβαινε στο στασίδι πάλι όρθιος, και στην λειτουργία 3 ώρες που ακολουθούσε μετά την πολύ ωραία ακολουθία του όρθρου, όρθιος. Του βάζαμε μια καρέκλα να καθίσει και δεν ήθελε. Λέει, ακόμα η Παναγία μας δεν με κούρασε, και ας έτρεμε όλος από την κούραση. Αυτός ο Άγιος Αρχιερέας, αυτός μας είπε, αυτός είδε τον κοιμόμενο αυτόν στρατηγό Ιωάννη που θα αναστηθεί όταν θα γίνει ο τρίτος μεγάλος αυτός παγκόσμιος πόλεμος. Τον είδε.
διότι χίλιοι αρχιερέας και ιερέας ουψεύονται. Λοιπόν, μας είπε την αλήθεια και το ρωτήσαμε, διότι ζούσε τότε και ο μακαριστός μου και ο Άγιος Γεροντάς μου και όλοι μαζί συνοδεία, τον είχαμε πάρει στο εκκλησάκι μας και εκεί καθίσαμε και το κάναμε τις ερωτήσεις και μας τα έλεγε, τα ακούσαμε με τα αυτιά μας. Λέει, υπάρχει αυτός ο κοιμόμενος βασιλεύς και θα αναστηθεί. Του λέμε, πότε γέροντα, πότε Άγιε Αρχιερέα του Θεού? Λέει, όταν θα γίνει ο δεύτερος, ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Και επίσης μας είπε ότι το δεξί του χέρι είναι στη λαβή του σπαθιού, το οποίο σπαθί είναι μέσα στη θήκη, και λέγεται, μας έλεγε ότι όταν το σπαθί θα βγει από την θήκη του, τότε θα γίνει ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Εμείς με την περιέργειά μας του λέμε, σεβασμιότατε, πόσο είναι το σπαθί μέσα στη θήκη? Ολίγοι πόντι εναπέμειναν για να βγει, λέει. Και όταν το 55 έγινε εκείνη η βανδαλισμή πάνω στην Κωνσταντινούπολη και οι Τούρκοι κάνανε τόσες ασχήμιες στους αρχιερείς και ιερείς και εκκλησίες και στα μαγαζιά των Ορθοδόξων Ελλήνων, τότε εγώ ήμουνα στο ασκητήρι των Αγίων Αναργύρων και βλέπω τον αρχιερέα έξω από το ασκητήρι ασκεπή, στεναχωρημένων, αναμένων, ιδρωμένων, και τρέχω έξω και του λέγω, συγχασμιότατε, περάστε μέσα να σας δώσω ένα ποτήρι νερό, γιατί είστε έτσι? Και μου λέει, παιδί μου, λέει, διάκο μου, λέει, ξέρεις μήπως είναι τώρα, λέει, που θα γίνει ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος, λέει, γιατί αυτή η βανδαλισμή μήπως είναι η αρχή του πολέμου και φοβούμαι μη γίνει η Δευτέρα και αναστηθεί ο βασιλεύς κλπ. Και δεν ήταν βέβαια εκείνη, δεν ήρθε ακόμα η ώρα, αλλά υπέφθασε ο άνθρωπος, γιατί γινόντουσαν εκείνα πάνω στην Κωνσταντινούπολη. Και με συνεχεία ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός λέγει ότι αφού βασιλεύσει αυτός ο Άγιος Βασιλεύς, τότε αυτός θα ζήσει 33 χρόνια. Η ζωή αυτών των χρόνων θα είναι μια ζωή παραδεισένια πάνω στη γη, και από όψεως αγαθών και από όψεως πίστεως. Και τότε λέγει ότι θα εφαρμοστεί το λόγιο του Ευαγγελίου που μας λέγει ο Κύριος, ότι θα έρθει η εποχή που θα γίνει μια πίστη μην επάνω στον κόσμο. Και οι άνθρωποι θα ζουν ευτυχισμένα έχοντας ένα τέτοιον Άγιο Βασιλέα να βασιλεύει στην ανθρωπότητα. Μετά από τον θάνατον, τον φυσικό πλέον, του Αγίου αυτού Βασιλέως, θα ακολουθήσει η κατάρρευση της ευτυχίας και της πνευματικής και της ηλικής εις τους ανθρώπους, επειδή θα είναι λίγοι οι άνθρωποι και τα αγαθά θα είναι πολλά. Και τότε θα είναι εποχή που οι άνθρωποι, ο Χριστός θα είναι σαν τον σίδηρο, και από τον Χριστό θα κάνουν κουτάλια και πυρούνια οι άνθρωποι να τρώνε, και λόγω των πολλών αγαθών θα εφορμήσουν ακράτητοι στις απολαύσεις, και θα γίνει και η αμαρτία από τα αγαθά και από την σπατάλη του Θείου φόβου αναφύεται και γεννιέται η μεγάλη αποστασία του ανθρώπου από τον Θεό. Θα αρχίσει η κατάρρευση της ηθικής σαν κύριο αποτέλεσμα της καταρρεύσεως, και αμέσως οι άνθρωποι θα γίνουν σάρκες, όπως επί Νόε. Τι ήταν επί Νόε? Οι άνθρωποι ντοθήκανε στα αγαθά και τρώγαν και έπιναν κλπ, και τους βρήκε ο κατακλυσμός και απόλεντο οι πάντες. Έτσι και στην περίπτωση αυτή, μετά την κοίμηση αυτή του Αγίου Βασιλέως, θα καταρρεύσει όλη η ηθική, οι άνθρωποι θα καταρρεύσουν πνευματικά, θα αρχίσει ο φόβος του Θεού να χάνεται και θα αναφύεται μετά από την απουσία του Θεού φόβου η αποστασία θα φέρει την στέρηση της χάριτος του Θεού, και επομένως θα επακολουθήσει και η στέρηση των αγαθών σαν συνέχεια και σαν απάντηση της αποστασίας, σαν εγκατάλειψη του Θεού. Και τότε σε εκείνη την κατάσταση, την πολύ έτσι
που δεν θα έχει καθόλου φόβο Θεού μέσα και πίστη, θα γεννηθεί ο Αντίχριστος και θα αρχίσει να κηρύττει προς τον εαυτόν του πίστη ότι είναι ο Μεσσίας και ότι αυτός θα είναι ο μόνος που θα βοηθήσει και θα σώσει το ανθρώπινο γένος από αυτή την καταστροφή και την δυστυχία. Και τότε οι υπάρχοντες ελάχιστοι ιερείς, οι φοβούμενοι τον Θεό, με τους ολίγους χριστιανούς, τους πιστούς, θα φύγουν στα όρη, λέει, και στις σπηλιές, παίρνοντας μαζί τους λίγο αλάτι, και εκεί θα φύγουν την σφράγιση του θηρίου του Αντιχρίστου. Και όσοι θα ομολογήσουν πίστη στο Χριστό θα μαρτυρήσουν πολύ σκληρά. Τότε θα ραστωθούν και οι μεγάλοι Άγιοι που δεν υπέστησαν φυσικών θάνατον, ο Ενώχ, ο Ηλίας και ο Ιωάννης ο Θεολόγος, και θα δώσουν τη μαρτυρία του Ιησού και θα σφαγιαστούν από τον Αντίχριστον και θα τύχουν το μαρτυρίο, και έτσι θα ακολουθήσουν και αυτοί τους μαθητάς που υπέστησαν το μαρτυρικό τέλος, και έτσι θα ακολουθήσει μετά τα αυτά η συντέλεια. Υπάρχει κοιμόμενος στρατηγός ονόματι Ιωάννης, ο οποίος τότε ο Αρχάγγελος Μιχαήλ θα υποδείξει στους χριστιανούς ότι αυτός θα βασιλεύσει τώρα. Θα τους υποδείξει με το δάχτυλο του τον τόπο και θα τον καλέσουν να ηγηθεί και να βασιλεύσει.